Γεια σας! Σήμερα ένα από τα πιο έξυπνα ανέκδοτα. Ξεκινάμε. Είναι και που λέτε ένας φοιτητής όπου χρωστάει από το δεύτερο έτος ένα μόνο μάθημα για να πάρει το πτυχίο του. Αλλά ο καθηγητής δεν τον περνάει με τίποτα. Αλλά με τίποτα. Τι να κάνει απελπισμένος ο φουκαράς ο φοιτητάκος, πηγαίνει στον καθηγητή και το λέει: κύριε καθηγητά, θα σας βάλω ένα ένιγμα. Άμα το βρείτε, πραγματικά παρατάω τη σχολή και δεν προσπαθώ άλλο για να πάρω πτυχίο. Αλλά αν δεν το βρείτε, θα μου υπογράψετε το πτυχίο. Δέχεστε? Δέχομαι, λέει ο καθηγητής. Λοιπόν, ακούστε. Τι είναι παράλογο και νόμιμο? Λογικό και παράνομο, παράλογο και παράνομο. Σκέφτεται λίγο ο καθηγητής και ζητάει από το φοιτητή λίγες μέρες χρόνο, μπας και βρει την απάντηση. Αφού περνάνε οι μέρες, 5-6 μέρες αφού είχαν περάσει, πετυχαίνει στο διάδρομο το φοιτητή. Αφού το λέει να τον ακολουθήσει στο γραφείο, πηγαίνει στο γραφείο, του υπογράφει το πτυχίο, το δίνει και του λέει τότε: λοιπόν, έφαγα τόσες μέρες, έχω ξενυχτήσει, δεν έχω βρει καν την απάντηση, ούτε πλησίασα λίγο. Πες μου επιτέλους την απάντηση σε αυτό το ένιγμα. Πάρε και το πτυχίο σου και τελείωσες με τη σχολή. Απλά δώσ' μου αυτή την απάντηση. Αχ βρε κύριε καθηγητά, είναι πανεύκολη. Να, βγείτε έξω, ρωτήστε τον οποιοδήποτε και θα σας πει αμέσως την απάντηση. Σκαλώνει λίγο ο καθηγητής, σηκώνεται, φεύγει, πηγαίνει εκεί στο κηλικείο που ήταν ο Κερτάκης ο καφετζής, του λέει: ρε Τάκη, έλα λίγο ρε φίλε να σε ρωτήσω. Πείτε μου κύριε καθηγητά, ένας φοιτητής πριν λίγη ώρα ήρθε στο γραφείο μου και με είχε βάλει πριν μερικές μέρες ένα ένιγμα και μου είπε ότι οποιοδήποτε ξέρει την απάντηση σε αυτό το ένιγμα. Παρακαλώ, πείτε μου κύριε καθηγητά, να δω άμα μπορώ να σας βρω εγώ τη λύση. Λοιπόν, άκου Τάκη μου, τι είναι παράλογο και νόμιμο? Λογικό και παράνομο, παράλογο και παράνομο. Βρε κύριε καθηγητά μου, τι είναι πανεύκολο. Λοιπόν, ακούστε. Παράλογο είναι ότι είστε παντρεμένος με μια γυναίκα 20 χρόνια νεότερη από εσάς. Αλλά αυτό είναι και νόμιμο. Το λογικό είναι ότι αφού είναι 20 χρόνια νεότερη από εσάς και είναι τόσο όμορφη η γυναίκα σας, θα την πηδάει και κάποιος άλλος. Αλλά αυτό είναι παράνομο. Και το παράλογο είναι ότι πριν που υπογράψατε το πτυχίο του νεαρού, είναι αυτός που παράνομα πηδάει τη γυναίκα σας. Καταλάβατε κύριε καθηγητά μου?